επιλογές δεν είναι πολλές, δηλαδή μία, η χρεοκοπία. Αλλά στα κεντρικά της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας είναι η ώρα των αποφάσεων. Η ώρα για το σχέδιο Β, για το γεράκι του ευρώ. Αυτοί που σκέφτηκαν να στείλουν ευρωεπίτροπο στην Ελλάδα, αν ήταν στην παράσταση στη Neue Kölner Oper του Βερολίνου, θα έβλεπαν ότι το «Γεια σου Αΐντα» τον είχε προαναγγείλει προφητικά. Ένας απεσταλμένος της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας για να αλλάξει τη χώρα της ελπίδας. Είναι η ελπίδα που έφυγε από την Ελλάδα για να μπορέσει να ζήσει μια προσαρμογή της Αΐντα του Βέρντι με θέμα την Ελλάδα στον καιρό της οικονομικής κρίσης. Η Αΐντα, η πρωτότυπη Αΐντα, είναι ένα προϊόν του όψιμου απικιακού κόσμου και ακριβώς μεταθέτει ορισμένα από τα θέματα της απικιοκρατικής, της εποχής της απικιοκρατίας, τα μεταθέτει στην σύγκρουση μεταξύ δύο εξωτικών λαών, των Αιγυπτίων και των Αιθιώπων. Στη σημερινή κατάσταση της Ευρωπαϊκής Ένωσης αρχίζει να διαμορφώνεται μια νεοαπικιακή, θα έλεγε κανείς, συνθήκη, όπου διαφορετικοί λαοί που μέχρι χθες υπήρξαν εταίροι σε μια υποτιθέμενη ένωση που αποσκοπούσε να γίνει και μια πραγματική πολιτική, οικονομική και κοινωνική ένωση, όπου αυτοί οι εταίροι αρχίζουν να έχουν σχέσεις πια εξουσιαστών και εξουσιαζόμενων, ισχυρών και ανίσχυρων. Χωρίς αυτό να σημαίνει πως μεταφέρουμε επακριβώς την σχέση Αιθιώπων και Αιγυπτίων στην σημερινή κατάσταση. Αυτό θα ήταν τρομερά απλοϊκό και δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Αυτό που προσπαθούμε να δείξουμε είναι η δύναμη του στερεοτυπικού λόγου, το με ποιον τρόπο τα στερεότυπα γίνονται από, ας πούμε, από περιθωριακός λόγος, έρχονται στο επίκεντρο των πολιτικών αποφάσεων και κατά τρόπο πολύ αποφασιστικό και καταλυτικό ενίοτε επηρεάζουν την ευρωπαϊκή πολιτική. Η Neue Kölner Oper του Βερολίνου είναι γνωστή για τις καινοτόμες ιδέες και σκηνοθεσίες της με θεματολογία επίκαιρη. Am 5. Mai 2010 haben in Athen wieder die Barrikaden gebrannt und das war für uns der Moment, wo wir gesagt haben, jetzt wollen wir nach Griechenland, wir wollen etwas dazu machen. Wir wollen griechische Theaterleute treffen und wir wollen miteinander eine Oper, ein Musiktheater machen über die Situation. Wir denken, die Krise ist keine Krise, die nur mit Griechenland zu tun hat. Es gibt griechische Probleme, aber es gibt weit mehr. Und was jetzt gerade passiert, ist ein trauriges und gefährliches und aufwühlendes Kapitel unserer europäischen Geschichte. Und dazu wollten wir etwas produzieren. Η ιδέα της οικονομικής κρίσης επηρέασε εμπολής και τη μουσική μεταγραφή του έργου.
Θέλαμε λιγάκι να δραματοποιήσουμε με τη διασκευή μας αυτό που ζούμε αυτή τη στιγμή ως Έλληνες στην πατρίδα μας, την κατάσταση της αυστηρής λιτότητας, των περικοπών, συχνά χωρίς λογική και χωρίς σκέψη και χωρίς μέτρο. Οπότε η μουσική στην παράστασή μας είναι περικεκομένη και κατά μήκος και κατά πλάτος, δηλαδή και στη διάρκεια της, αλλά και στον ηχητικό της όγκο, και είναι περικεκομένη με τρόπο που φαίνεται, δηλαδή όχι με καλόγουστο τρόπο, με τρόπο τέτοιο έτσι ώστε τα ελλειπή τμήματα να κάνουν τη μουσική να ματώνει. Να φαίνεται δηλαδή ότι κάτι λείπει, ότι η μουσική πηδάει χωρίς σειρμό και χωρίς λόγο από το ένα πράγμα στο άλλο. Επιλογή και ανάγκη. Η παράσταση γίνεται με το 1/20 του δυναμικού που χρειάζεται ένα κανονικό ανέβασμα της Αΐντα, με 5 μόνο μουσικούς και 10 τραγουδιστές που μοιράζονται μεταξύ τους ρόλους και χοροδία. Οι 5 τραγουδιστές είναι Έλληνες και οι 5 Γερμανοί. Η πρωταγωνίστρια είναι η Ελπίδα, αλλά το «Γεια σου Αΐντα» δεν είναι μια ιστορία ελπίδας. Η Ελπίδα, όπως λέει, λατρεύει την Ελλάδα, όμως ξέρει ότι δεν μπορεί να ανθίσει εκεί. Όπως λέει και στην πρώτη άρια, στο εξωτερικό σαν βγουν ανθίζουν. Οπότε αναγκάζεται, δεν έχει άλλη επιλογή, κατά την ίδια, να μείνει στη Γερμανία. Η Ελλάδα για αυτήν είναι ο τάφος της. Για το Ράινερ Μες είναι η δουλειά, ο τάφος του, και φεύγει. Από εκεί και πέρα οι άλλοι χαρακτήρες επηρεάζονται κατά κάποιο τρόπο, αλλά δεν βλέπουμε ακριβώς την πορεία τους. Βλέπουμε πιο πολύ εκείνον των δύο. Αλλά η Ελπίδα δεν γυρίζει πια στην πατρίδα της στο τέλος. Όχι, δεν γυρίζει. Μένει εδώ. Την ρουφάει το σύστημα. Το εδώ σύστημα. Ή αυτό που έχει στο κεφάλι της, ναι. Δεν γυρνάει, αλλά δεν ξέρουμε. Πραγματικά το μέλλον θα δείξει. Το αδιφάγο σύστημα που ρουφάει την Ελπίδα είναι το σύστημα του Ράινερ Μες, ο οποίος μεταλλάσσεται και το εγκαταλείπει. Für ihn ist erstmal sein Job irgendwie, er ist ein Sparkommissar, ein sogenannter einer von den Leuten von der Troika, die jetzt in Griechenland sind tatsächlich und aufpassen, dass dort gespart wird und so. Also er ist nicht von Anfang an, für ihn ist der Beruf nicht von Anfang an schwierig, sondern durch die Liebe zu Elpida auf der einen Seite, aber auch auf der anderen Seite durch dass er tatsächlich sieht, was er tut. Mit den Kürzungen, dass er das wirklich erlebt, dass es jetzt nicht nur so wie ein Computerspiel ist, sondern er sieht, was er macht. Dadurch verändert sich etwas in ihm. Ist natürlich nicht gerade realistisch. Ich glaube nicht, dass ein richtiger EU-Sparkommissar tatsächlich irgendwie seinen Job irgendwie aufgeben würde dafür. Aber dieser Rainer Mess, der macht das. Το κείμενο για μια κρίση που βρίσκεται σε εξέλιξη και ακόμα δεν τελείωσε άλλαξε 7 φορές μόνο από τον περασμένο Αύγουστο μέχρι την πρεμιέρα του Ιανουαρίου στο Βερολίνο. Το ενδιαφέρον ήταν στην προσπάθειά μας να διατηρήσουμε μια ισορροπία στο κείμενο και στην παράσταση, ώστε η παράσταση καθ' αυτή, παρόλο που δημιουργήθηκε από 3 Έλληνες υπό την εποπτεία του Γερμανού δραματουργού, να μην πάρει σαφή θέση, να υπάρχει πάντα μια γκρίζα ζώνη, γιατί νομίζω, για μένα τουλάχιστον, ότι αυτή την γκρίζα ζώνη λίγο βρισκόμαστε κι εμείς στο έργο, σε μια ζώνη που δεν είναι ούτε Γερμανοί ούτε Έλληνες οι Έλληνες, αλλά υπάρχει αυτή η ομπρέλα της Ευρώπης, την οποία ακόμα δεν μπορούμε να αποσαφηνίσουμε ποια ακριβώς είναι. Το τέλος δεν είναι αίσιο. Πώς θα μπορούσε άλλωστε με θέμα την κρίση, με την ελπίδα να μην επιστρέφει στην πατρίδα της. Όταν η οικονομική κρίση γίνεται όπερα, είναι «Γεια σου Αΐντα», μια ελληνογερμανική συμπαραγωγή που δείχνει ότι η οικονομική κρίση μπορεί και να εμπνεύσει. Στο «Γεια σου Αΐντα»
η ελπίδα πρωταγωνίστρια δεν επιστρέφει στην πατρίδα της. Το στοίχημα, αν η ελπίδα επιστρέψει στην Ελλάδα, μένει ακόμη ανοιχτό. Μετά το Βερολίνο ακολουθεί καταρχήν η Θεσσαλονίκη για παραστάσεις του Γιάσου Αΐντα και είναι σίγουρο ότι οι θεατές θα ακούσουν την επόμενη φορά την Αΐντα με διαφορετικά αυτιά και θα δουν την κρίση με διαφορετικά μάτια.